Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο 6 Seconds, έκτο επεισόδιο και είναι μεγάλη μου χαρά που φιλοξενώ το φίλο μου τον Κοσμά εδώ στο Απέριο, στο Χολαργό, που είναι, νομίζω, το σκηνικό είναι τέλειο. Δηλαδή, αν έλεγα ότι είμαστε κάπου στην Τοσκάνη, σε ένα σπιτάκι, ναι, το πέρναγε. Κοσμά, τι να σου πω, χίλια ευχαριστώ και για την γρήγορη ανταπόκριση που σου είπα και αυτά, κατευθείαν μέσα, ναι, πάμε, το κάνουμε. Καταρχήν, μεγάλη μου τιμή. Χαίρομαι πάρα πολύ με εδώ. Καταρχήν, γνωριστήκαμε σε ένα event και είναι σαν να βρήκα ένα φίλο που δεν είχα. Ναι. Αυτό, δηλαδή, ναι. είπαμε 10 κουβέντες και ξαφνικά μέσα σε... Πού ήταν το event, ήταν αθλητικό γεγονός. Ναι. Για αθλητές. Ναι. Ξαφνικά ξεκίνησαμε αυτοκίνητα, μηχανές, ρολόγια. Ναι, ήταν αυτό που έγραψα και στο story πριν νωρίτερα. Τύπου, ρε παιδί μου, κάτι να με τράβαγε. Πήγαινε να του μιλήσει στον άνθρωπο, να πει δύο κουβέντες, επειδή να το σπάσει λίγο το αθλητικό. Και ήταν τέλειο πρόμα και αυτό. θυμάμαι, σε ρώτησα κατευθείαν, γιατί τότε φορούσε ένα Omega Vintage. Ναι. Και σου λέω, όπα, λέω, τι είναι αυτό. Ναι. Γιατί κατευθείαν έκανα το ρολόι και λέω, ρε φίλε, και με το που σε ρωτάω για το ρολόι, μετά ξεκίνησε. Ναι. Μηχανή, αμάξι, εδώ. Και πάει λέγοντας. Δεν είχαμε το χρόνο, βέβαια. Εντάξει, το πλαίσιο εκεί του event ήταν λίγο περιοριστικό στο χρόνο, γιατί ήμουν και εγώ on charge, αλλά δεν είχαμε το χρόνο να μου πεις αγάπη, αλλά πάνω που χτίστηκε, ρε παιδί, που θυμάσαι τον εαυτό σου να σου πρωτοαρέσουν τα... Λοιπόν, θα το πάμε στην πολύ αρχή, από πολύ μικρός. Από πολύ μικρός είχα τρέλα με τα ρολόγια. Και όπως όλα τα μικρά παιδιά, ειδικά στη φάση του σχολείου, δημοτικού, γυμνάσιο, με θυμάμαι με Κάζιο, αλλά πάντα με θυμάμαι να το ψάχνω. Δηλαδή δεν ήθελα να έχω το απλό Κάζιο. Θυμάμαι να κοιτάζω και θυμάμαι το πίκα, ας πούμε, τον Κάζιο που είχα αγοράσει. Ήταν μόλις είχαν βγει, πρέπει να ήμουν ή δημοτικό ή δημοτικό, τα Pro Trek. Τα πρώτα Κάζιο που ήταν τύπου θηρία, είχαν βαρόμετρο, πηξίδα, είχαν το πάρα πολύ εξαρωτικό που γυρνούσες και άνεβε η οθόνη, το έκανε Luminas. Και τύπου τώρα εγώ να πηγαίνω στο σχολείο και να λέω ότι έχω βαρόμετρο, πηξίδα, το κάνω έτσι και ανάβει φως. Ινδιάνα Τζον. Είχα διαστημόπλιο στο χέρι μου και να λέω, παιδιά, τώρα θα βρέξει αύριο το ρολόι μου. Από εκεί. Αντιλαμβάνεσαι, λοιπόν. Οπότε ξεκίνησε πάρα πολύ η ενασχόλησή με τα ρολόγια ως gadget και μεγαλώνοντας ξεκίνησα να το ψάχνω πάρα πολύ, να ανακαλύψω αυτόν τον κόσμο. Και ήρθε κάπως φυσικά. Ήρθε κάπως πολύ φυσικά. Κάτι σου τραβάει την προσοχή, πας στο επόμενο βήμα, λίγο ακόμα, ξεχνιέσαι να διαβάζεις, να παρακολουθείς ένα βράδυ, ας πούμε, και ακριβώς, γιατί το χτίζεις. Και μου κάνει εντύπωση τώρα που το συζητάμε. Τώρα η πληροφορία είναι πολύ εύκολη. Δηλαδή μπαίνεις σε ένα site, μπαίνεις σε ένα αυτό, βρίσκεις τα πάντα. Προσπαθώ να θυμηθώ, ρε φίλε, πού τα βρίσκω όλα. Εγώ έχω τον κάπρε, παιδί μου, εκεί, ξέρεις, που τα βρίσκα, θυμάμαι. Εντάξει, εγώ είχα πρόσβαση. Καταρχήν, γεια μας. Έχεις δίκιο. Σιγά. Ωραίο. Πολύ. Είναι πολύ ωραίο. Σωστό ποτήρι, σωστό πάγο, stop. Όλοι. Θυμάμαι περιοδικό. Ναι. Περιοδικό θυμάμαι. Γιατί εντάξει, καλά, ότι υπήρχε, ρε παιδί μου, είχε ξεκινήσει το ίντερνετ και αυτά, αλλά ήταν και στο μετέχμιο του. Κατέβαινε μια φωτογραφία 6 MB. Ναι, κατάλαβες τώρα, ναι. Με ISDN. Μπράβο, ναι. Και έπαιρνε η μάνα μου τηλέφωνο. Μόλις είχε βγει ο χρονογράφος, έπαιρνε η μάνα μου τηλέφωνο. Κλείστο, κόβε τη σύνδεση. Οπότε θυμάμαι πολύ σελίδα, πολύ περιοδικό. Ναι. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε με το πρώτο μου ρολόι, που τυχαίνει και ο πρώτος χρονογράφος και το πρώτο ρολόι πέρα από gadget. Θυμάμαι, επειδή έχω τρέλα και με τα αυτοκίνητα και με τις μηχανές, θυμάμαι τον Jay Leno. Okay.
Και θα σου πω πως από τον Jay Leno έφτασα να αγοράσω. Λοιπόν, θυμάμαι τον Jay Leno και φορούσε ένα φανταστικό ρολόι, Seiko Sportura, εκείνη τη εποχή, το οποίο ήταν με το ένα στρογγυλό και τους 3 δείκτες που είσαι σαν αυτοκίνητο. Οκ, ναι, σαν ταμπλό. Αυτό. Βλέπω αυτό το ρολόι και παθαίνω. Αρχίζω να το ψάχνω κτλ. Και μετά, τότε ήταν και εκπομπή αμάν τα καθάρματα και το φορούσε και κανάκι. Τι λες τώρα! Ναι. Και σε μία σύνδεση Jay Leno Κανάκης, λέω πρέπει να πω προς τα εκεί. Αρχίζω λοιπόν και ψάχνω τότε τα Seiko τα Sportura. Δεν είχα την οικονομική δυνατότητα. Μιλάμε για ένα ρολόι τέλη δεκαετίας 99, 98, 2000, που τότε το συγκεκριμένο έκανε 3 με 3.500 ευρώ. Ναι. Ακριβό ρολόι. Και ακριβό για Seiko. Οπότε εγώ δεν είχα τη δυνατότητα να πάω τόσο ψηλά. Αλλά βρήκα κάτι το οποίο ήταν πολύ κοντά και με πολύ ωραίο design. Το πρώτο μου λοιπόν ήταν αυτό εδώ. Ένα Seiko Sportura, αυτόματο, το οποίο πήρε το nickname Alien. Εντάξει. Αντιλαμβάνεστε Ναι, τι πήρε ναι. το nickname Alien. Και ήταν από τα πρώτα αγαπημένα μου, θυμάμαι, δηλαδή με τον πατέρα μου μαζί, έχουμε πάει σε ένα χρυσοχόη. Ήταν το κλασικό. Πάμε το πατέρα. Έχω μαζέψει κάποια χρήματα, θα με βοηθήσει και λίγο ο πατέρας. Ναι. Και πάμε να πάρουμε, επειδή έδωσα πανελλήνιες και πέρασα εδώ στην πρώτη μου σχολή. Τέλειο. Ανοίγεις το τέτοιο σου, ρε παιδί μου, τώρα, το σιρτάρι σου. Θα το βάλεις. Ναι. Θα το Το βάλεις. συγκεκριμένο θα το βάλω, ναι. Γιατί, καταρχήν, είναι παράξενο, είναι περίεργο και δεν καταλαβαίνεις τι είναι. Ναι. Είναι ακόμα σύγχρονο, δηλαδή δεν σου φαίνεται παλιό. Δεν ξέρω, εσύ πώς το βλέπεις. Το έχεις ξαναδεί. Έτσι, να το πιάσω και να το επεξεργαστώ, όχι. Είναι αλήθεια. Ξέρεις, εγώ είμαι σίγουρος ότι θα το φορούσα αν είχα βιώσει με τέτοια συνθήκη. Σίγουρα για να το κάνω έτσι και να μου θυμίζει, να μου θυμίζει αυτό. Ναι, εντάξει. Τώρα είναι έτσι νιώθω... το πρώτο ρολόι που πήρα με τον πατέρα μου. Εντάξει, αυτό μόνο και μόνο γι' αυτό το φορούσα σίγουρα. Ήταν αυτό που μπήκαν και μας δείξαν διάφορα και εδώ μεταξύ έχει πάρα πολύ και το κομμάτι λίγο το αυτοκίνητο, ταχύμετρο. Άλλος δείκτης το χρονογράφου, πορτοκαλί, που θυμίζει λίγο. Και είναι και παράξενο γιατί οι περισσότεροι όταν το βλέπανε λέει πάντα πού τη λέει την ώρα. Ναι. Πού είναι η ώρα. Ναι, τέλειο. Είναι και ιδιαίτερο πάνω τα δευτερόλεπτα. Ακόμα και το κυραφέ στο λουράκι του που ταιριάζει με το πορτοκαλί του δείκτη κτλ. Το θεωρώ ένα. Καμάρι, ένα από αυτά τα φορά. Ναι. Και επίσης είναι τέλειο που βρισκόμαστε τέλη δεκαετία του 90 και έχουμε μια πολύ παραδοσιακή μάρκα η οποία τολμάει στο design. Ναι, ισχύει. Που τώρα δεν το βλέπουμε και πολύ συχνά. Μπράντες κλασικές να τολμάνε στο design. Εντάξει, αυτό έχει περιοριστεί γενικότερα. Πολύ. Λόγω και των πολλών εταιριών, έτσι, μικρότερων εταιριών που τολμάνε ακριβώς και έχουν περιορίσει λίγο στις μεγάλες εταιρείες. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ αυτό που είπες με οι λεπτομέρειες με τους δείκτες. Ναι. Θυμίζει. Δηλαδή είναι σαν να βλέπω ένα. Αναλογικό αυτοκίνητο. Ένα στραβόμετρο να κατεβαίνει. Ακριβώς. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και αυτή είναι και η όλη φιλοσοφία αυτής της σειράς της τότε Sportura. Και να έχει ένα ρολόι το οποίο είναι. Ξέρεις, όπως το βλέπεις εδώ, όπως το βλέπω εκεί, δεν είναι μεγάλο. Ναι. Αλλά δεν είναι τόσο, ναι. Και εντωμεταξύ έχει και μία, αν θέλεις, χρυσή τομή στις αγωγές. Ναι. Ότι είναι και ένα everyday watch, αλλά αν ντυμένο στα μαύρα, είναι και πάει και προς dress watch. Ναι, επειδή είναι διακριτικό στην ουσία το μόνο έξτρα που έχει είναι το πορτοκαλί. Το πορτοκαλί το δείχνει. Πολύ ωραίο. Και ωραία αρχή. Εντάξει, το story είναι ακραίο. Από εδώ που πάμε. Λοιπόν, από εδώ μετά ξεκίνησα να ψάχνω περισσότερο τα ρολόγια και πάντα με εντυπωσίαζε η ιστορία, το storytelling. Θα σε πάω σε ένα ρολόι, το οποίο είναι το αγαπημένο μου. Από ό,τι και αν έχω πάρει μέχρι τώρα, είναι το αγαπημένο μου για το πιο ξεχωριστό. Θα σε πάω εδώ, στο Seiko Pog. 6103 reference και κάτι άλλο, δεν θυμάμαι. Το συγκεκριμένο ρολόι έχει όχι μία, όχι δύο, αλλά 3 πρωτιές. Γυρνάμε πίσω στην δεκαετία του 70,
όταν όλοι πάλευαν για το ποιος θα βγάλει πρώτος τον πρώτο αυτόματο χρονογράφο. Είχαμε τη Seiko, είχαμε την Tag Heuer, μαζί με την Breitling και είχαμε και την Zenith. Λοιπόν, η Tag ήταν η πρώτη που το ανακοίνωσε. Είπε, θα το βγάλω. Η Seiko ήταν όμως αυτή που το κυκλοφόρησε. Hold my beer. Hold my beer. Ακριβώς. Λοιπόν, η Seiko ήταν η πρώτη που το κυκλοφόρησε στην Ιαπωνία. Η δεύτερη πρωτιά που έχει το συγκεκριμένο, και ο λόγος που ονομάζεται POG, είναι από τον Colonel William POG. Είναι ο πρώτος αυτόματος χρονογράφος που πήγε στο διάστημα. Και πώς πήγε στο διάστημα? Ο συγκεκριμένος αστροναύτης, μέχρι τότε η NASA, μέχρι και σήμερα η NASA, είναι collab με την Omega. Εκείνη την εποχή, τέλη δεκαετίας του 70, η Omega δεν έχει βγάλει ακόμα αυτόματο χρονογράφο. Όλα είναι κουρδιστά. Λοιπόν, ο POG λοιπόν φορούσε το Omega του, όπως έπρεπε να φοράει, αλλά επειδή στην καθημερινή του ζωή είχε αυτό, είπε τώρα τι να χρονομετρώ, θα πάω στο διάστημα, να κουρδίζω, να κάνω να δείξω. Και κρυφά, στο ένα ρολόι φορούσε το Omega και στο άλλο χέρι φορούσε αυτό. Οπότε, πρακτικά τις μετρήσεις στο διάστημα τις έκαναμε αυτό. Και αυτό ανακαλύφθηκε το 2008. Αποκαλύφθηκε ότι τελικά αυτός είναι ο πρώτος από κάτι ξεχασμένες φωτογραφίες και κάτι ξεχασμένα βίντεο. Δεν ήξερα αυτό. Ναι, γιατί είδαν ότι ο POG πήγε στο διάστημα και φορούσε 2 ρολόγια. Και ψάξαν ποιο είναι αυτό. Και βρήκαν ότι είναι αυτό. Και μάλιστα το δικό του πουλήθηκε πάρα πολύ ακριβά σε auction και ο τύπος δώρισε τα χρήματα σε κάτι για παιδάκια, αν δεν απατώμε. Ωραίος. Και από αυτό το μηχανισμό, που είναι από τους κορυφαίους αυτόματος, επηρεάστηκε μετέπειτα η Rolex σε ό,τι αφορά τους χρονογράφους για το Daytona. Και πόσο ιδιαίτερο και bold σχεδιασμός... Καταρχήν, τώρα... Τι να λέμε, το dial είναι σαν να είναι καραμέλα και μέλι. Δηλαδή, και έχεις και το Coke Basil γύρω-γύρω. Φανταστικό. Ναι, και είναι και, με ρώτησε, άλλη μια φορά το είχα δει έτσι από κοντά και μου άρεσε το πρώτο πράγμα που κοίταξε ήταν και αυτό που κοίταξα και τώρα. Δεν είναι ούτε 50, ούτε 100 μέτρα. Είναι 70 μέτρα. Είναι ακριβώς, ναι. Αυτό δεν ξέρω γιατί. Αδιάβολο. Δεν ξέρω γιατί. Είναι 70, που είναι η πρώτη γενιά των συγκεκριμένων Seiko, που είναι στα 70. Και το έχεις και... Δεν ξέρω πότε το πήρες, αλλά είναι ακραία κατάσταση. Πάρα πολύ καλό. Το πήρα πολύ σε auction πριν περίπου 4-5 χρόνια. Το κυνηγούσα πάρα πολύ καιρό. Πολύ clean, πάρα πολύ καθαρό είναι. Και είναι εντυπωσιακό πώς τέτοια ρολόγια, που να πούμε και τις τιμές, δηλαδή τότε αυτό έκανε $70. $70-80 στην Ιαπωνία. Και τώρα η τιμή του είναι, δηλαδή σε καλή κατάσταση πάνω από 1000. Άμα το βρεις, αυτό που έκανα να πω, άμα το βρεις σε καλή κατάσταση, μπορεί να αγγίζει και το 1500. Ναι, άμα έχεις κανένα κουτί, κανένα γύρω-γύρω τα ψηφιακά, έχεις φύγει. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Ακραίος και τον μπρασελέ, πώς τα αγκαλιάζει εδώ στα lags, είναι πραγματικά σαν καινούργια εδώ. Συνήθως εδώ γίνεται δουλειά, λύνει, χαλαρώνει τελείως στο μπρασελέ. Είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Και μου κάνει τρομερή εντύπωση πως ένα τέτοιο design δεν αναπαράχθηκε ποτέ από Ναι. Γιατί αντικειμενικά τώρα είναι ένα ρολόι που, ρε παιδί μου, το φοράς κάθε μέρα για πλάκα. Ναι. Και είναι από τα αγαπημένα μου. Δηλαδή, έχω ένα σωρό ρολόγια, αν ντυθώ, να πω κάποιο πράγμα, παίζει να βάλω αυτό. Και πραγματικά δεν με νοιάζει καθόλου που είναι Seiko. Και είναι και τύπου conversation starter, ρε παιδί μου. Ναι. Άμα τελείωσες. Άμα ξέρει ο άλλος. Άρα, άμα ξέρει ο άλλος, ή ακόμα και αν δεν ξέρει, επειδή το είναι ένα... Το λες και λίγο bold ρολόι σε απόψη design και χρωμάτων. Λες τώρα, τι είναι αυτό. Και έχει και... Σε έχουν ρωτήσει πολύ. Ναι. Έχει και το dial μέσα που κάνει όλες αυτές τις γραμμές. Τις γραμμές που παίζει με το φως. Ακριβώς. Ναι. Είναι καταπληκτικό ρολόι. Τι ωραία που θα νιώθουν αυτοί, ρε φίλε. Και έχει λίγο κρέμα η στεφάνη εσωτερική. Ναι, το οποίο τα χρώματα είναι τέλεια. Αν το γυρίσεις, γυρίζει.
για να χρονομετρείς. Δηλαδή, τώρα δες πατάτα που κάναμε. Αντί να γυρίζει τον μπέιζελ, γυρίζει εσωτερική στεφάνη. Και γι' αυτό είναι κρέμα επειδή είναι άλλο υλικό. Καταπληκτικό. Εντάξει, κοίταξε. Πάμε να συνεχίσουμε και θα σου πω αν όντως είναι τα αγαπημένα μου και εμένα από αυτά που έχεις εδώ. Λοιπόν, πάμε γρήγορα στην δεκαετία του 90. Το θυμάμαι σαν είναι τώρα, είμαστε 1993, ο πατέρας μου ναυτικός, βρισκόμαστε στην Τενερίφη, οικογενειακά όλοι μαζί, γιατί ο πατέρας μου ήταν σε τάνκερ, και επειδή η δουλειά πήγε, ήταν πρώτος μηχανικός, αυτό είναι το ρολόι που αγόρασε. Είναι της σειράς Από τα 200 που λέμε, τα professional. Το οποίο ήταν τύπου, ξέρεις, εκείνη η εποχή βρισκόμαστε σαν 90s που η Αμερική πηγαίνει πάρα πολύ καλά, που η αγορά πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Εδώ ξεκινάει να πούμε το παλιό Πασόκ, το Orthodox. Έτσι, Orthodox. Οπότε τα Tag Heuer είναι ακόμα standalone εταιρεία. Δεν έχει εξαγοραστεί όπως είναι τώρα που ανήκουν σε άλλο οίκο. Και βγάζουν τρομερούς quartz μηχανισμούς. Στο συγκεκριμένο βγαίνει σε αυτόματο, αλλά οι quartz μηχανισμοί τους είναι πάρα πολύ δυνατοί. Και εγώ αργότερα επηρεάστηκα και αγόρασα αυτό εδώ, το οποίο είναι και GMT. Αυτό, επειδή αυτό μου θυμίζει και λίγο αυτό το μαγικό που έχει, για να μην το παραλείψω, που εγώ τρελαίνομαι με αυτά. Γενικότερα από μικρός μου άρεσαν πάρα πολύ και γι' αυτό είναι ένα στοιχείο που μου άρεσαν, που εν τέλει μου άρεσαν τα ρολογιά. Μ' αρέσουν πάρα πολύ η λεπτομέρεια και η λεπτοδουλειά που μπορεί να έχει κάτι. Αυτό που έχουν διατηρήσει εδώ, το tag πράσινο, το Heuer κόκκινο. Μαγικό. Είναι μαγικό. Τρομερό. Μαγικό. Είναι σαν να. Δεν ξέρω πώς το περιγράφω. Είναι σαν να βλέπεις, ρε παιδί μου, τύπου. Να μου πεις ότι ξέρεις κάτι. Αυτό κανονικά έβγαινε χωρίς χρώμα, αλλά αυτό είχε χρώμα γιατί ήταν. Που τότε έβγαινε έτσι απλά. Ενώ τώρα θα το εκμεταλλευόντουσαν έτσι. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Και ήταν τότε η εταιρεία. Εντάξει, η Tag Heuer έχει περάσει από 40 κύματα. Ναι. Και από πλευράς ταυτότητας, αλλά τότε κάπως το κρατούσε αληθινό. Και με το heritage που είχε. Γιατί είναι μια εταιρεία η οποία έχει σοβαρό heritage. Απλά μέχρι τότε θεωρώ το κρατούσε αληθινό. Μετά. Ναι, εντάξει. Έπρεπε να πουλήσει. Εντάξει, για μένα έχει τώρα η ιστορία του Carrera με το Παναμερικάνα. Και το Carrera και το Μονακό. Ναι. Είναι ακραίο. Δηλαδή τότε Steve McQueen Μονακό τέλειωσε. Δηλαδή ήταν μπραντάρισμα. Άντε, γεια. Ναι. Εγώ είχα σοκαριστεί σε σημείο που ήταν σαν να πατώ repeat συνέχεια σε ένα βίντεο και διάβαζα και ξαναδιάβαζα την ιστορία με το Παναμερικάνα, με τον αγώνα που πήγαν και δοκιμάσανε το τέτοιο, το αυτοκίνητο από την Ευρώπη. Έφυγε η ομάδα της Porsche να πάει και να το δοκιμάσει. Και εξού πήρε και το Carrera από εκεί. Θέλω να βγάλει. Όλοι νομίζουν ότι το 911 Carrera το 911 είναι γερμανικό. Καλά, μην το πιάσουν γιατί ήταν 901, το ξέρεις αυτό. Ήταν 901. Ναι, ο Ferry Porsche, όταν έφτιαξε το αυτοκίνητο, ο αριθμός ήταν 901. Και όταν πήγε να το βγάλει, η Peugeot του είπε: Όπα, σου λέω, το 3 αριθμούς και 0 το έχουμε εμείς. Γιατί όλα τα Peugeot είναι 100, 3, 8, 4, 5. Δεν μπορεί να κάνει αυτό. Και ο Ferry λέει: Εντάξει, και 911. Έτσι βγήκε το 911. Και το Carrera βγήκε από τον αγώνα που λες. Βγήκε από την Αμερική. Αυτό πάλι παραμένουμε σε αγωνιστικά μονοθέσια και τα σχετικά. Και αυτό νομίζω ότι έχει, πώς θα είναι, στα καλύτερα στη μηχανικά. Δεν είναι forehand, έχει ένα παραπάνω. Γι' αυτό είναι και βγαίνει και σαν GMT. Έχει και λειτουργία GMT, χωρίς να είναι GMT ακριβώς. Μου θυμίζει πάρα πολύ. Καταρχήν μου αρέσουν πάρα πολύ τα bezel που έχουν. Είναι σταθερό, full φίνα. Και έχουν και ωραίο. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Μου θυμίζει πάρα πολύ το ρολόι του Άρτον Σένα. Ναι, μοιάζει.
Μοιάζει πάρα πολύ. πολύ. Είναι εκείνη η εποχή. Είναι εκείνη η εποχή. Μοιάζει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Που του Iron Man έξανε quartz με τα δύο ψηφιακά που είχε μέσα. Και το δερμάτινο το λέω. Καλά, εντάξει. Και συγκεκριμένος έκανε μόδα τα loafers, έκανε μόδα το ρολόι, έκανε μόδα τα γυαλιά. Δηλαδή, πώς ας πούμε τώρα. Κατά μπορούμε να μιλάμε για ώρες. Ναι. Να πιάνουμε και τα αριστερά. Αλλά πρέπει να μου πω ένα πρόσωπο το οποίο έζησε πολύ λίγο. Ναι, βέβαια. Και δημιούργησε τέτοιο culture. Ναι, coolness τελείως. Ναι. Τώρα εκεί με τα μαγιό και τα chill αλλά ήταν ο εαυτός του full και πόσο μόνο και με τα ρολόγια. Με άσπρη κάλτσα και Honda NSX και... Το βιντεάρα, εντάξει. Ναι. Τρέχω όλη την πίστα. You wanna come with me? Το πάρα πολύ ωραίο αυτό. Εντάξει, έχει διατηρήσει και τις λεπτομέρειες του με τα κόκκινα. Έχει περάσει το λογότυπο, ξέρεις, βλέπεις ότι εδώ το tag heuer το έχεις έξω, δεν το έχουν περάσει μέσα. Που δεν είναι το ίδιο η λεπτομέρεια εκεί. Ναι. Θεωρώ τα συγκεκριμένα και τα δύο μου αρέσουν πάρα πολύ γιατί είναι από την εποχή που η tag heuer είχε σοβαρή ταυτότητα. Πάρα πολύ. Και αν και ξέρεις στην Ελλάδα πώς θα λένε τα tag heuer περισσότεροι. Όπα, όχι. Τι έχουμε τέτοιο. Όχι. Ναι. Όχι, ναι, και το έχω ακούσει και από ορολογοποιούς, αλλά και από συλλέκτες. Ρολόγια γάμου. Τι λες! Ναι. Ρολόγια γάμου. Ναι. Έλα ρε. Αυτό το ακούω πρώτη φορά να ξέρω. Έχω φίλο ορολογοποιό και μου λέει ρε φίλε, τα tag heuer πολύ ρολόγια, αλλά ευτυχώς που υπάρχουν γάμοι. Όχι, εντάξει. Όχι, διαφωνώ. Ναι, full. Διαφωνώ. Και τώρα έχουν κάνει και πολύ τέτοιο. Μ' αρέσει που έτσι κάνουν και μια στροφή στο αρχίζουν και ξέρεις, επαναφέρουν λίγο το heritage. Ακόμα και με τα απλά, τα πλαστικά, τα πράσινα, αυτά που έχουν βγάλει, τα χρώματα, τα έτσι, τα αλλιώς είναι... Η tag heuer δεν ήταν μια δημοκρατική μάρκα, αλλά είχε σοβαρή ταυτότητα. Βέβαια. Και επίσης μεγάλη συμμετοχή. Πάρα πολύ. Και σε αγώνες και σε... Μα είχες ιστορία πολύ να πάτε. Και με το Keith που κάνατε τη συνεργασία ήταν φανταστική. Και όλα αυτά, και ειδικά η σειρά Professional 2000, ειδικά σε κάτι τύπου Miami Vice, τύπου νομίζω κάπου και στο Die Hard έπαιζε, ήταν όλο τύπου 90 καλύτερα. Με τον Μπρασελέ τον άλλα που είναι λίγο ιδιαίτερο, που κάνει έτσι αυτό είναι τύπου τώρα αλητία ρε παιδί μου. Και τι έχουμε, ναι. Θα σε πάω, επειδή ακριβώς ήταν ναυτικός, θα σε πάω σε ένα το οποίο δεν έχει κυκλοφορήσει ούτε σε Αμερική ούτε σε Ευρώπη, δεν το έχω βρει πουθενά και μάλιστα είναι πολύ δύσκολο να βρει πληροφορίες. Λοιπόν, Seiko Emblem κυκλοφόρησε μόνο στην Ιαπωνία, αυτόματο, είναι η συνέχεια του LaSalle και ουσιαστικά είναι μια προσπάθεια της Seiko να πάει σε ένα πιο youth κοινό, τύπου 25-35. Φανταστικό ρολόι, επίσης του πατέρα μου. Και επίσης πλέον έχει φοβερή αξία και τρομερή λεπτομέρεια, τα χρώματα φανταστικά. Χρώματα dial, αυτό που σου είπα και πριν. Εντάξει, τώρα τι να λέμε, είναι σαν να είναι θάλασσα και ουρανός μαζί, μαγικό χρώμα. Και είναι και χρώματα που δεν βλέπεις. Όχι. Πια ρε παιδί μου. Ναι. Δεν τα πολύ δουλεύουν. Εν τω μεταξύ είναι σαν να έχει αυτό το ωραίο το... Δεγκραντάρισμα. Ναι. Και είναι αυτό που μπορείς πώς τα φτιάχνει τότε. Τι κάνω, είμαστε στην μια δεκαετία, δηλαδή δεκαετία 70. Δηλαδή δεν στη φτιάχνουν ρε φίλε 70. Καλή ώρα. Πόσο ωραία πράγματα βγαίνουν το 1970. Και εδώ είμαστε το 70. Ναι. Και εδώ είμαστε το 70. Φοβερό το Universal. Και εδώ είμαστε το 70. Εντάξει. Δεν νομίζω να το μάντευε κανείς όσο φαινόταν στο πλάνο ότι αυτό είναι κάμερα, ξέρω εγώ. Εντάξει, κρέο.
Κάποιος εδώ μας είπε πριν ότι μοιάζει με ένα πακέτο με τσιγάρα. Ναι. Η πρώτη SLR μηχανή που μπορεί να ρυθμίσει και focus. Η συγκεκριμένη μέχρι σήμερα εκτίθεται και στο MoMA λόγω του design της. Θυμίζει από ταμπλό αυτοκινήτου μπροστά, ξέρεις, με το δέρμα, μέχρι κάτι παλιές έπιπλα που φτιάχνανε. Εντάξει, το λειτουργεί, Ναι, λειτουργεί, κανονικά. Γιατί είναι μηχανικές μηχανές, δεν έχουν ουσιαστικά η κασέτα που παίρνει, αυτή έχει λίγο ρεύμα και αυτή κάνει όλη τη διαδικασία. Η κασέτα της μηχανής, δηλαδή αυτή έχει το ρεύμα. Όλο το υπόλοιπο είναι μηχανικό, δεν έχει τίποτα. Τέλειο. Να σκάσει σε κάνει φωτογράφηση με αυτή, παιδιά, έρθα. Φίλε, παλιά φωτογράφησα πολύ με αυτή στο στούντιο. Αλήθεια. Έχω στο στούντιο πολλές φωτογραφίες που έχω βγάλει με αυτή και τους έχω ζητήσει να μου γράψουν αφιέρωση μετά. Τι λες, Τι κρατήσει, ναι. Εντάξει. Εγώ ψοφάγεστα, ψοφάω, δηλαδή μόνο από το πιάνω και καταρχήν Ναι. είναι βαρύ, ξέρεις, είναι άλλο. Και πίσω, εδώ. Πολλά πολύ well made η σου δείχνει αν έχεις κασετά μέσα πόσες φωτογραφίες έχουν μείνει. Συνήγρισμα ακραίο και δέρμα, εντάξει. Ναι. Εντάξει, top. Λοιπόν. Φοβερή. Θα σε πάω. Συνεχίζουμε φωτογραφικές μηχανές. Οκ. Και συνεχίζουμε και μια παρόμοια ιστορία. Έχουμε και μια άλλη. Λοιπόν, έχουμε αυτήν εδώ. Ψάρος άσχημα πριν. 1959. Η συγκεκριμένη είναι από τις πιο durable μηχανές που έχουν βγει ποτέ. Είναι η πρώτη Nikon F, η οποία η μεγαλύτερη της ιστορική στιγμή είναι ότι είναι η μηχανή του Βιετνάμ. Οκ. Λέγεται ότι είναι τόσο durable που έχει σταματήσει και σφαίρα. Και επειδή μιλάμε για Βιετνάμ, σε πάω σε αυτό εδώ. Μια επανέκδοση του ρολογιού που φορούσαν οι στρατιώτες στο Βιετνάμ. Χρησιμοποιήθηκε και στην ταινία Apocalypse Now. Τι είχαν κάνει, τι ρολόγια είχαν παίξει. Αυτό. Από τα πιο durable ρολόγια. Μ' αρέσει πάρα πολύ το χρώμα του. Το συγκεκριμένο Φανταστικό, είναι από το Sin, τον ηθοποιό που στην ταινία υποδιόταν τον Captain Willard. Και έτσι και λέγεται Seiko Captain Willard, ναι. Captain Willard. Μπορεί να δεις τις διαφορές εντωμεταξύ που έχουν τα, ξέρεις, πόσο επεμβαίνει, ρε παιδί μου, η τεχνολογία και πόσο ξεκινάει και αλλάζει το φινίρισμα και στα index μέσα στο dial και αυτά, πόσο πιο εμπορικό είναι πλέον. Ναι. Φανταστικό χρώμα, Ναι. Ήταν και το που πήρα. Πέρα από την ιστορία του, ήταν ένα ρολόι το οποίο είναι και πάρα πολύ durable. Η κάσα του είναι ιδιαίτερη, που έχει αυτό το... Ναι, θυμίζει πολύ το 6309-7040. Αυτό δεν είναι μεγάλο. Μπορεί να φαίνεται μεγάλο, αλλά δεν είναι μεγάλο. Lag to lag, δηλαδή, κλέβεται. Και μ' αρέσει που σε αυτά τα λουράκια, αυτό που έχουν κάνει, είναι που το φοράς και ταλαντεύεσαι αν είναι δέρμα ή καουτσούκ. Είναι τόσο φίνο. Ναι. Δες το τώρα. Ναι. Που έχω πολύ μικρό καρπό. Πάρα πολύ ωραίο. Το χρώμα είναι σαν να είναι ελαιόλαδο. Ναι. Γυαλιά, κάτι τέτοιο μου θυμίζει πάρα πολύ ωραίο. Ναι, Smooth as fuck το γύρισμα. Ναι, ρολόι που το φοράς και δεν σε νοιάζει, δηλαδή. Ναι, ρε. Αυτό που δεν είχα προσέξει ποτέ είναι ο δευτερολεπτοδείκτης που έχει το κόκκινάκι. Ναι, έχει φοβερό detail. Έλα ρε, τέλειο. Μου θυμίζει πολύ έχω μια χελώνα και μου θυμίζει πολύ πάρα πολύ ωραίο ρολόγιο. Και επίσης είναι ένα ρολόγιο που δεν χάνει και αξία, δηλαδή είναι και αυτά τα ρολόγια τα οποία είναι collector. Ναι, σταθερά και το κρατάνε με πάρα πολύ ωραίο ρολόγιο. Τα δύο επικρατέστερα από εδώ μέχρι στιγμής είναι τα δύο Seiko. Αυτό και το διπλάνο είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό, αν πεις ότι κάποιος έχει ένα budget επειδή μου το δώσει, έχει το budget εκεί κοντά να το δώσει, είναι ένα ρολόι που μπορεί να το λιώσεις, να το φοράς. Για μένα είναι όσοι κάνουν
entry Μμ. στην αγορά ρολογιών. Ναι, ναι. Είναι ένα πολύ value for money ρολόι. Και θα τους κρατήσει για πάντα με σχετικά φθηνό service. Αλλά είναι ένα ρολόι το οποίο δεν θα πεθάνει ποτέ. Δηλαδή θα το δώσει και στα παιδιά τους και στα εγγόνια τους και iconic design, iconic ιστορία και σοβαρό. Και επειδή είναι το 70 και αυτό το συνδυασμένο. Πολύ well made ρολόι, πάρα πολύ ωραίο. Να. Και Καλά και πίσω εδώ το. Ναι. Το δελφίνι είναι τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει. Λοιπόν, και συνεχίζοντας το 70, εκεί 80, σε πάω σε ένα άλλο του πατέρα μου, που είναι στραπατσαρισμένο συγκεκριμένο. Είναι ένα ρολόι που όλοι πλέον εικάζει ότι τα ξαναφτιάχνει, τα πουλάει, αλλά το συγκεκριμένο έχει και ένα πλαστικό. Είναι τα pre-G-Shock ρολόγια. Αυτά λοιπόν η Casio τα πουλούσε δεκαετίες του 80 και τα έλεγε σαν durable ρολόγια. Αυτό του συγκεκριμένου του πατέρα μου έχει φάει σφυριά, έχει φάει ηλεκτροκολλήσεις, έχει φάει και ακόμα ζει φίλε και ακόμα δουλεύει. Ο τέτοιος πάνω, Ο Δίτης. με τα αρχοπέδιλα. Εντάξει, τέλειο. Και πολύ τύπου ρολόι, ρε παιδί μου, που θα το δεις να το φοράει και σε ταινία του. Στον Bond, ας πούμε, που λέω. Μπορεί να δεις να το φοράει ο Μάν εκεί που φτιάχνει τα. Αυτό, ναι. Τους μηχανισμούς και όλα αυτά που χρησιμοποιεί. Ουσιαστικά από εκεί ξεκίνησε. Αλήτικο. Ναι. Και από εκεί ξεκίνησε η κουλτούρα των συγκεκριμένων ρολογιών, μετά πέρασε το G-Shock και από αυτό το ρολόι βγάλανε το κλασικό αυτό που φοράνε. Παντού, ναι. είναι επηρεασμένο από αυτό. Πολύ ωραίο ρολόι αυτό. Εννοώ, ξέρεις, έχει το βλέπεις ότι αποτυπώνεται η επιρροή που έχει στο σήμερα. Ναι. Πάρα πολύ. Πόσο... Και μετά δίπλα θα σε πάω σε ένα ρολόι το που εγώ το έχω ονομάσει το Adam Sandler των ρολογιών. Ουσιαστικά είναι ένα bold ρολόι με ένα χρώμα έτσι το οποίο δεν περνάει απαρατήρητο. Σε καμιά περίπτωση. Απλά επειδή όπως και ο Adam Sandler δίνεται όπως δίνεται, που ξέρεις φοράει πάρα πολύ φανταχτερά χρώματα, πάρα πολύ αθλέτη. Ναι. Και μάλιστα έτσι και πάει και στα Όσκαρ φέτος. Ντυμένος τύπου πηγαίνει σε γήπεδο. Το έχω ονομάσει Adam Sandler γιατί θεωρώ ότι είναι ένα ρολόι το οποίο έχει και ιστορία, έχει καταδειχθεί πλέον συγκεκριμένα, έχει πολλά χρόνια να βγει. Αλλά είναι G-Shock. νομίζω ότι η G-Shock στα δικά μου μάτια έχει ένα respect. Ό,τι G-Shock ναι. Έχουν κάνει εδώ τώρα σοβαρές, δηλαδή και το Houdini έχει κάνει φοβερά collab με αυτά. Το έχουν βάλει G-Shock, έχεις δει να φοράει ο Ομπάμα, έχεις δει να φοράει ο Τζον Μάγερ και πόσοι άλλοι τώρα. Και είναι ένα ρολόι το οποίο το θέλω κατά κύριο λόγο καλοκαιρινό και μπορώ να πάω παντού. Και δεν με νοιάζει, δηλαδή μπορώ να πάω τύπου να είμαι ντυμένος πολύ καλά και να φοράω αυτό και να πάω σε ένα ραντεβού ή να είμαι στην παραλία όλη μέρα με αυτό και να ξέρω ότι... Καλά, ναι, προφανώς. Θα σου πω, μου έχει μπει με αυτά γιατί δεν είναι. Εγώ είμαι πιο πολύ εδώ. Ναι, το γνωρίζω. Αλλά μου έχει μπει υποσυνείδητα, ρε παιδί μου, η τέτοια ότι τα βλέπω και τα έχω, εντάξει, τα έχω ξεκινήσει και τα βλέπω με άλλο μάτι. Τύπου για το παιχνιδιάρικο, ρε παιδί. Τη φοράω τη βερμούδα μου, φοράω το τισερτάκι μου το λευκό, πάω, το σκάω. Ναι. Γεια σας, και εγώ και όπου με βγάλει. Δηλαδή μπορώ να πάω το πρωί στην παραλία και άμα είμαι διακοπές να καταλήξω το βράδυ να πίνω νεγκρόνια και να το φοράω ακόμα. Αυτό. Έχω κάνει ραντεβού με φοκλιστή και με ρωτούσε τι είναι αυτό και που το βρήκες. Πήγαμε αυτό. Επίσης, ξεκινάει η κουβέντα γιατί μπορεί να πας κάπου το οποίο είναι πολύ σοβαρό ραντεβού. Σου λέει αυτός είναι. Και να σε δει με αυτό και να σου πει. Ρε μαν, τι είναι αυτό που φοράς. Δηλαδή δεν χρειάζεται πάντα να φοράς ένα πολύ ακριβό ρολόι για να όχι. δηλώσεις τι είσαι και ποιος είσαι. Ναι, ισχύει. Όπως λέει και ένας YouTuber, αυτό ανήκει στην κατηγορία God Tier ρολογιών. Με αυτό είχα πάρει ένα τέτοιο σχόλιο, με αυτό το ρολόι. Με το Universal. Ναι, ήμασταν σε ένα ωραίο έτσι, γκαλάκι που είχαν κάνει για ρολόγια και αυτά, η Grand Seiko. Και θυμάμαι αυτό που εκπροσώπευε την εταιρεία και αυτά.
επειδή έτυχε εκείνη τη μέρα να πάω 2 φορές, να παραστώ 2 φορές. Και το πρωί φόραγα ένα άλλο ρολόι και το απόγευμα πήγα με αυτό. Του λέω, δες το, λέω, τσακάρετε και αυτά. Και μου λέει, μου επιτρέπετε να το βγάλω μια φωτογραφία. Και το έβγαλε φωτογραφία και μετά που μιλάγαμε, τώρα φοράγε ένα κύριο σε ένα ναυτίλο, ξέρω εγώ. Φοράγε ο άλλο ένα Aquanaut. Λέει, παιδιά, έχουμε τον νικητή της βραδιάς, λέει εδώ. Και μου πήρε το ρολόι και το φόρησε. Λέει, το πιο ενδιαφέρον ρολόι στο δωμάτιο. Μα είναι αυτό, ότι νομίζω ότι πλέον έχουμε πάει ο κόσμος, πλέον διαλέγει ρολόγια με το τι φοράνε όλοι. Δηλαδή, ναι. Εντάξει. Και επηρεάζει ο κόσμος πολύ. Δεν είναι κακό. Αλλά νομίζω η παλέτα της ορολογίας είναι τεράστια. Αχανής. Και υπάρχουν ιστορίες πίσω από ρολόγια και design ρολογιών που ακόμα ούτε και εγώ και εσύ τα έχουμε δει. Δηλαδή, αντιλαμβάνομαι ότι είναι 2, 3, 4 εταιρείες με 3-4 μοντέλα που είναι τα πιο αναγνωρισμένα. Από εκεί πέρα υπάρχουν και άλλες εταιρείες με πολύ ωραίο design και όπως πολύ σωστά είπες, βγαίνει ο νικητής στο δωμάτιο. Είναι αυτό το TikTok ότι είμαι στο πάρκινγκ και είμαστε όλοι και μετά έρχεται αυτός. Ναι. Ναι. Είσαι το underdog και ξαφνικά, ναι. Και αυτή well made, έτσι. Άντε γεια. Ναι. Άντε γεια. Metal 100%. Άντε γεια τώρα. Άντε γεια. Που πλέον το έχεις δει, το βλέπω σε φακούς που λένε όλοι ότι ξέρεις κάτι, ξέρω εγώ αυτός ο φακός, ναι, ok, value, αλλά είναι σκέτο πλαστικό. Και εδώ είναι τώρα, ναι. Το σώμα είναι άντε γεια, έτσι. Λοιπόν... Πάρα πολύ καλή. Πάρα πολύ. Ναι. Λοιπόν, και θα σας πω σε ένα πιο σύγχρονο επίπεδο και σε ένα καταπληκτικό χρώμα. Μικρός ήθελα να γίνω πιλότο. Μέχρι πότε? Μέχρι σχεδόν και το γυμνάσιο. Οκ. Παρ' όλα αυτά, το πήγα. Έχω οδηγήσει μονοκινητήρα αρκετές φορές. Τι λες, ρε! Ναι, έχω τρέτα με το αεροπλάνο. Βασικά έχω τρέτα με οτιδήποτε έχει τιμόνι. Αλλά ξεπερνώντας αυτό, θα σου πω ότι έχω τρέτα με το αεροπλάνο. Οπότε έχουμε ένα ρολόι στο οποίο οι τύποι πρώτα ξεκίνησαν να σχεδιάζουν όργανα για ρολόγια. Μάλλον όργανα για αεροπλάνα. Και μετά βγάλαν ρολόγια. Αυτά ήταν τα αγαπημένα μου. Φανταστικό χρώμα και ουσιαστικά εξυπηρέτησε πάρα πολύ τους πιλότους της εποχής. Iconic, εντάξει. Ναι. Και επίσης το συγκεκριμένο που βγαίνει τώρα και το χρώμα του είναι φανταστικό. Και ξέρεις τι, από όσα έχουμε εδώ, είναι θεωρώ το μόνο που πλησιάζει αυτά που λέγαμε πριν. Ναι, ισχύει. Θα σου πω, παρόλο που είναι έτσι, εντάξει, κοίταξε, τα Navy Timer πάντα ήταν ρε παιδί μου μεγάλα και να είναι διάκριτα, να μπορεί να τα διαβάζεις και αυτά. Πριν που το έβγαλες, είπα θα κάνω αυτό ακριβώς στο σχόλιο. Γιατί το έκανα τη σύνδεση με το POG και το Seiko αυτό, ναι. Το Embed. Ρε φίλε, το χρώμα εδώ όντως αποτυπώνεται καταπληκτικά. Είναι και σαν racing. Ξέρεις που το βλέπεις λίγο αυτό το πράσινο. Ναι. Αλλά σου βγάζει και ένα luxury. Ακριβώς. Δηλαδή, το φοράς και για τη χρηστικότητά του, αλλά είναι και ένα στολίδι που μπορεί να έχει στο χέρι σου. Και επίσης, ξαναλέω, με τρομερή ιστορία. Δηλαδή, εδώ οι πιλότοι βγάζανε τα μίλια τους, πόσο βενζίνη έχουν, πόσα χιλιόμετρα πάνε, πότε θα απογειωθούν, πότε... Εν τω μεταξύ, ποιο είναι το θέμα του. Τότε, ρε παιδί μου, αυτό, οι περιστάσεις τους καλούσαν να ανταπεξέλθουν κάτω από πρέσα big time. Ναι. Είναι... Άμα δεν το έχεις εντρυφήσει λίγο να ψάξεις να δεις τι και πώς, το περνάς ψηλά γράμματα, αλλά σκέψου λίγο τώρα να είσαι... Να εξαρτάσαι από ένα ρολόι. Να εξαρτάσαι από ένα ρολόι για το πόσα μίλια έχεις κάνει, με πόσα μίλια πηγαίνεις, τα καύσιμά σου, πόσο καύσιμο σου έχει απομείνει και αν θα καταφέρεις να προσγειωθείς. Και όλα αυτά seriously από ένα ρολόι. Τώρα τα θεωρούμε όλα εντάξει. Τελειώσαμε. Ναι. Τότε είχαν ένα ρολογάκι, χρονομετρούσαν, μετράγανε και λέγανε πάμε. Και με τεχνολογία η οποία ήταν θα χαλάσει, δεν θα χαλάσει, θα βγει. Παρακολουθούσα
μια συνέντευξη, πες τον, Τι είναι, πιλότο. στο Ford vs Ferrari, ο πρωταγωνιστής, Εγώ δεν θυμάμαι. Christian Bale. Λοιπόν, ο Christian Bale λέγει το εξής. Λέει πώς αυτοί οι άνθρωποι που τρέχαν στο Le Mans τότε με τα Ford GT40, που κατεβαίνουν την ευθεία με 280 χιλιόμετρα Αυτό το στόμα. και φτάνουν στροφή, τα φρένα τους δεν ξέραν αν θα πιάσουν. Τρέλα. Δεν ξέραν αν θα πιάσουν. Λέει, ακόμα και αυτό γιατί μπορεί να είναι την ψυχολογία των ανθρώπων με την τότε τεχνολογία που να πηγαίνεις με 280-300 χιλιόμετρα και να λες σταματήσεις τώρα. Αλλά παρόλα αυτά. Να πηγαίνουμε. Φοβερό. Τρέλα, ρε. Φοβερό. Τρέλα. Φοβερό. Ακόμα και σε αυτά. Στον αέρα. Δηλαδή, εγώ υπό μία έννοια θα μου άρεσε να το ζήσω αυτό. Εννοώ, γιατί τώρα, ρε παιδί μου, άμα πας, να πες ότι ανεβαίνεις ένα αεροπλάνο και πας να το κάνεις όλο τρου και να το δεις από εδώ. Ξέρω. Ναι. Ξέρεις ότι ανά πάση στιγμή κάνεις ένα έτσι και το τόλισες. Ακριβώς. Θα μου άρεσε για κάποιο λόγο να το ζήσω αυτό το πράγμα, ότι να είναι αυτό το ζενήθι της τεχνολογίας. Ναι. Να ξέρω ότι αυτό που φοράω είναι το top. Αυτό είναι, δεν έχω κάτι άλλο. Αλλά είναι. Νομίζω εκεί που μπορούμε να το αντιληφθούμε πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή, αν έχουμε ένα δύο ρολόι και δούμε πραγματικά τι μπορεί να κάνει, πέρα από τη φινέτσα Ναι, του ναι. νομοθεάτου. Νομίζω, αν μπορώ να το εξηγήσω στο ευρύ κοινό, είναι σαν να σου δώσω ένα πολύ γρήγορο αυτοκίνητο αυτόματο και μετά να σου δώσω και ένα πολύ γρήγορο αυτοκίνητο χειροκίνητο. Ναι. Αν είσαι της οδήγησης, Ναι. νομίζω εκεί θα δεις πώς είναι το χωρίς και πώς είναι το Ναι, όντως με. είναι πολύ κοντά για να το ζήσεις αυτό. Αυτό. Όχι, με το αεροπλάνο είναι πιο επικίνδυνο, αλλά αυτό που λες είναι πιο. Ισχύει. Και θα κλείσω με το κλασικό, πάρα πολύ κλασικό, το οποίο το έχω υπερχρησιμοποιήσει, το οποίο είναι πάρα πολύ κλισέ αυτό που θα πω. Είναι ένα ρολόι καθαρά accomplishment. Συγκεκριμένα το πήρα πριν 9 χρόνια, όταν είχα κλείσει δύο πολύ μεγάλες δουλειές, και λέω, αυτές οι δύο δουλειές θα πάνε σε αυτό. Και εντάξει, σίγουρα η συγκεκριμένη εταιρεία είναι καινοτόμα, αλλά είναι αυτό το ρολόι, ένα ρολόι το οποίο είναι asset. Ναι. Η αξία του μόνο ανεβαίνει. Sub. Τι φοράς, ένα sub. Sub, το οποίο έχει υποφέρει λίγο, χρειάζεται ένα service. Εντάξει, το έχεις Ναι, ευχαριστηθεί. το έχω ευχαριστηθεί. Και εντάξει, είναι ένα ρολόι κλασικό. Εντάξει, τώρα το θέλει ένα επεισόδιο για όλη την ιστορία του sub. Ναι. Ακριβώς. Καλά, και όχι μόνο του Sub. Ναι. Η Rolex έχει από τον Daytona, από το Explorer, από. Έχει. Top. Λοιπόν, ποιο είναι το αγαπημένο σου από όλα? Εύκολα. Και το δικό μου. Εύκολα. Να ξέρεις ότι αν μου έλεγες hands down, έτσι, αυτό είναι δικό μου. Και μετά διάλεξα από όλα τα υπόλοιπα. Ναι, διάλεξε ένα θα έπαιρνα αυτό. Ναι, ρε φίλε. Ούτε θα πήγαινα εδώ, ούτε εδώ που είναι, ρε παιδί μου, να πεις ότι Κώστας, εγώ Είναι δεν ακραίο. συζητάμε. Άντε, για, έτσι. Δηλαδή, και τα δύο σε άλλη ζωή θα τα ξανάπαιρνα. Δηλαδή και το Navitamer θα το ξανάπαιρνα και το Rolex θα το ξανάπαιρνα από άποψη. Ναι. Στήριξη μου. Ναι. Είναι ρολόγια που θες να τα Μμμ. έχεις. Αλλά σε διαφορετικότητα, ιστορία και design και... Εγώ πάντα λέω το παράδειγμα ότι φεύγω το πρωί από το σπίτι, θα βγω στη Κηφισίας, που θα πάω στο γραφείο με τη Βέσπα, με τη μηχανή, ξέρω εγώ. Και θα κάνω έτσι, ειδικά άμα έχω φύγει πολύ νωρίς, τύπου 6 ώρα, ας πούμε, 6.30 και βγαίνω και αρχίζει και πέφτει το φως και θα χαζέψω τον καρβό μου, ρε φίλε, εγώ εκείνη τη στιγμή θέλω να δω κάτι τέτοιο. Ναι. Οκ, εντάξει, σίγουρα
έχεις πάρει αυτό που εσύ είπες με τη δουλειά και αυτά και τα σχετικά, αλλά εγώ εδώ είμαι. Δεν θέλω να χαζέψω κάτι, θέλω να έχει μια ιστορία πάνω, θέλω να έχει αυτό πολύ το σχεδιαστική παλέτα, τα χρώματα να είναι αυτά, η κάσα να δείχνει ότι δεν ήταν τόσο εύκολο να κάνεις φίνες κάσες τότε και να... Μ' αρέσει πολύ αυτό. Και το μέγεθος θεωρώ ότι είναι αυτό που πρέπει. Πάρα πολύ ωραίο. Πραγματικά με εντυπωσίασε, αλήθεια σου λέω. Τώρα με έβαλε σε σκέψη, σε μπελά, ναι. Γιατί δεν έχω πέψει Basil. Δεν έχω... Μου πούλησε και τις 3 ιστορίες. Θα ρίξω να ψάχνω δημοπρασίες τώρα για να βρω αυτό. Και θα σου στείλω φώτο να το πάρω. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Λέω και εγώ με το σκάλασα. Και όλο αυτό ξεκίνησε γιατί παλιότερα αγοράζαμε περιοδικά και το είχα δει σε ένα άρθρο στο GQ. Που έλεγε, ρε παιδί μου, το πω και με το που είδα το άρθρο στο GQ και διάβασα την ιστορία, λέω, αυτό πρέπει να βρω. Έψαξα να δω αν είναι όντως αυτό και μπήρε λίγο καιρό, το βρήκα. Τι θα παίρνες αύριο? Ένα ρολόι που θα παίρνες... Μην μου πεις budget, τέτοια είσαι free of budget. Έχω και το συζητούσα και σήμερα με ένα φίλο. Εντάξει, τέλεια. Από 2. Ναι, τέλεια. 3 θα σου πω. Όχι, πήρε φόρα. Λίγο μια πεντάδα. Πολύ γρήγορα. Ένα που θέλω πάρα πολύ να βάλω στη συλλογή μου είναι θα σου πω 2 tag. Είναι το Atavia, που είναι το pilot. Το Μονακό. Το κλασικό μας, το Caliber το 11, το μπλε με τους κόκκινους του. Ναι. Και δεν έχω... Αν έχω βάλει ένα στόχο για τα 50 μου, που θα ήθελα να φοράω ένα ρολόι στο 50 μου με τον τρόπο που θα... Το εξοραματιστεί. Κάπως, παιδί μας φανταζόμαστε. Ναι. Στα 50 μας. Πού θα το έχουμε φτάσει με τη δουλειά μας. Ναι, γενικότερα. Πώς θα ντυνόμαστε, τι μπορεί να οδηγάμε, τι. Μπορεί να είναι κοινό, μπορεί να είναι κλεισέ, αλλά το συγκεκριμένο μου αρέσει πάρα πολύ. Ένα GMT Rose Gold με μπορντό και μαύρο της Rolex. Αυτό, ένα μοντέλο που... Μπρασελέ. Που είναι ουσιαστικά ασημένιο με Rose Gold. Φανταστικό ρολόι. Και δεν έχω, αν εξαιρέσει αυτό που δεν είναι καθαρό ήμο GMT, δεν έχω GMT. Που και αυτό αποτυπώνει τον αέρα, το ταξίδι βασικά. Το ταξίδι, επειδή ταξιδεύω και έχω τρέλα με τα ταξίδια, το GMT είναι κάτι το οποίο μου λείπει, οπότε... Και Wartimer θα σου πήγαινε. Ναι. Να έχεις πόλεις μέσα στο... Απλά το συγκεκριμένο, η χρωματική που είναι μπορντό, μαύρο, rose gold και όλα αυτά. Ναι. Είναι γύρω στα 35 με 40, οπότε γι' αυτό σου πω, έχω βάλει στα 50. Οκ. Ναι. Και τι θα οδήγαγε? Εντάξει, νομίζω ξέρεις. Διαμάντεψε. Τάργα μπορεί. Έχεις. Το πες τέλεια. Μια τάργα. Μια τάργα. Θα μου είναι μια χαρά. Το. Δεν ξέρω, μπορεί να έχουμε γράψει. Αυτό που παθαίνω, που πάω μετά και μου λένε ρε εσύ Μιχάλη, έχεις ανεβάσει επεισόδιο και είναι μια ώρα. Λέω παιδιά, εμένα μου φάνηκε ένα τέταρτο. 20 λεπτά. Τίποτα τα περνάγαμε πολύ. Πόσο είμαστε? Πόσο είμαστε, δεν περνάμε καμιά ώρα. 49. Είμαστε καλά. Εντάξει, και άμα το πετσοκόψεις και λίγο. Καλά. Ό,τι είπαμε δεν κόβεται. Ό,τι είπαμε είναι πένα. Είναι clean, είναι τέλειο. Πάμε να φάμε. Πάμε να φάμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Εύχομαι κάθε επιτυχία. Και επειδή είσαι ο μόνος που κάνει στην Ελλάδα, εύχομαι να πάει. Και χρειάζεται να. Θύμα, θα στο δώσω αυτό γιατί δεν το ανέφερα. Σώριψε διέκαψα τώρα. Αλλά η δεύτερη φορά που βρεθήκαμε, που ήταν πια ένα κρασάκι στο κέντρο και μου λέει εσύ, να σου πω. Δες το λίγο YouTube αυτό, δες αυτό λίγο με τα αμάξια. Εγώ βλέπω πολύ YouTube, βλέπω αυτό και το βράδυ όντως, που ήμουν μόνος στο σπίτι,
Μπήκα και είδα φούλ εκείνο το βράδυ, να ξέρεις. Και έκατσα μέχρι τις 3 η ώρα και έβλεπα διάφορα και το οραματίστηκα και την επόμενη μέρα κιόλας βρήκα το όνομα. Πολύ ωραίο όνομα. Και πολύ ωραίο τρέιλερ, να πούμε. Ναι, Πάρα πολύ ωραίο τρέιλερ. Θεός. Και είναι και το πρώτο βίντεο που κάνουμε με τον Ροντρίγκο. Επεισόδιο. Καταρχήν χαίρομαι και να σου πω κάτι, ήταν κάτι που ήθελα να το δω. Χαίρομαι που είμαι πάρα αυτού και εύχομαι πραγματικά κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μάνο. Εγώ. Ξανά.